Τι παιδιά! Μω! Τι παιδιά! Ολοκληρωτήριο είναι αυτό, ρε! Μω! Τι παιδιά! Πω, τι είναι αυτό, ρε! Τι είναι αυτό, ρε! Τα παιδιά και το πήγα να το βάλω στο Facebook. Θα το βάλουν οι μπαχοβίτες, τα ξέρεις. Και εσύ καλό με μεγάλο, Θηρίο είναι. Θηρίο είναι. Όχι, ξέρεις, Τι είναι αυτό, ρε! Έλα πάλι. Τα καταφέραμε πάλι. Πού είσαι?